Φάγαμε το γάιδαρο, έχει μείνει ουρά. Και πρέπει να το παλέψουμε. Δεν μου ρίχνει καθόλου το ηθικό το ότι είμαι προτινόμενος για τρίτη φορά. Αυτό με κάνει πιο δυνατό. Σίγουρα είναι μια παραπάνω εμπειρία, μέσα από την οποία μαθαίνεις. Έχουμε μπει στην τελική ευθεία και το μόνο που δεν πρέπει να με καταβάλει σήμερα είναι το άγχος. Δηλαδή, θέλω να συνεχίσω γερά να μην ξαναβγώ υποψήφιος. Τι έγινε, πώς είσαι? Μια χαρά. Έχω συνηθίσει, ετοιμάζω και τα πράγματα γρήγορα. Τρίτη φορά. Και η τρίτη φορά. Είμαι πολύ απογοητευμένος για το πιάτο που έκανα. Απογοητευμένος από τον εαυτό μου βασικά. Κάποια αλλού θα είναι και η φαρμακερή. Θα προσπαθήσεις να μην αγχωθείς, προσιλωμένος και μην σκέφτεσαι τους άλλους που μαγειρεύουνε. Δηλαδή, ακόμα και κάποιος να είναι πιο μπροστά από σένα, σαν να μην υπάρχει. Αλλά το κυριότερο είναι να μην αγχωθείς. Ψυχολογικά, ώστε να είμαι λίγο πεσμένος, γιατί είμαι προτινόμενος και ανησυχώ για τη σημασία. Η αλήθεια είναι ότι ο Μανώλης είναι λίγο πιο αδύναμος παίχτης από τους υπόλοιπους και η πορεία του είναι πολύ μέτρια μέχρι τώρα. Εγώ δεν τον υποτιμώ σαν παίχτη και σαν αντίπαλο, αυτό που κάνουν οι υπόλοιποι. Δηλαδή, είναι κακό που τον υποτιμάνε και τον θεωρούν αδύναμο και αυτό μπορεί να τους βγει σε κακό. Πιστεύω ότι έχεις μεγαλύτερη εμπειρία από τα δύο παιδιά που συναγωνίζεσαι σήμερα και δεν νομίζω να έχεις να φοβηθείς τίποτα. Καμία πορεία δεν μετράει και καμία διάκριση μες στο παιχνίδι. Ό,τι κάνεις εκείνη τη στιγμή. Δεν νιώθω καλύτερος μάγειρας από τους άλλους δύο. Η παραμικρή λεπτομέρεια μπορεί να σε βγάλει εκτός διαγωνισμού. Οπότε, όποια χή εμπειρία και να έχεις, από τη στιγμή που θα είσαι εκεί κάτω, διαγράφεται. Παιδιά, εγώ λέω να βάλετε τις ποδιές σιγά σιγά και να συγκεντρωθείτε για την αναμέτρηση. Κωστή, Μανώλη, πάμε. Σίγουρα οι φιλοδοξίες μου είναι μεγαλύτερες και θα ήθελα να προχωρήσω στο διαγωνισμό. Ήδη έχω ζήσει πολλά, έχω μάθει πολλά, οι εμπειρίες είναι αρκετές. Οπότε λίγο και το κακό, αν αποχωρήσω. Θα πάω στη δοκιμασία με ηθικό ακμεότατον, πιστεύω. Θα τα καταφέρω. Εντάξει, και να χάσω, χαμένος δεν θα πάει. Αντίο, παιδιά. Για καλά. Καλή επιτυχία. Είμαι πάρα πολύ αγχωμένος. Νιώθω ότι η μάχη ξεκινάει. Δεν ξέρω, αυτή τη φορά το άγχος με έχει καταβάλει πάρα πολύ. Άλλη μια δύσκολη μάχη. Περιμένω να μαζειρέψουμε, να τα πάμε και καλά, χωρίς άγχος. Για άλλη μια φορά στην κουζίνα του MasterChef, έτοιμος να αγωνιστώ για να κρατήσω τη θέση μου μέσα στο παιχνίδι. Κωστή, Μανώλη, Άγγελε, καλώς ήρθατε στην κουζίνα του MasterChef. Οι κριτές αποφάσισαν εχθές ότι τα πιάτα που δημιουργήσατε δεν ήταν τόσο καλά ώστε να καταφέρετε να αποφύγετε τη σημερινή δοκιμασία αποχώρησης. Δεν πάβει όμως να είστε τρεις πολύ καλοί μάγειρες που μπορείτε σήμερα στην εκτέλεση της ίδιας συνταγής να φτιάξετε τόσο καλά πιάτα ώστε να δυσκολέψετε τη ζωή των κριτών για την απόφαση που θα πρέπει να πάρουν. Και για τους τρεις είναι η τρίτη φορά που βρίσκεστε σε αυτή τη θέση, σωστά? Αυτοπεποίθηση. Ακούω. Κωστή. Είμαι ψύχρεμος. Δεν μπορώ να πω ότι δεν έχω άγχος. Θα ήθελα να βάλω τα δυνατά μου και να διορθώσω το χθεσινό. Το πιστεύεις ότι σήμερα θα πας καλά? Θέλω να πιστεύω ότι θα πάω καλά, ναι. Θέλω πραγματικά πάρα πολύ, ύστερα από τα χθεσινά σχόλια των κριτών, να βάλω τα δυνατά μου και να σου αποδείξω ότι μπορώ να προχωρήσω πολύ περισσότερο. Μανώλη. Και εγώ το ίδιο. Προσπαθώ να διώξω το άγχος, γιατί συνήθως αγχώνομαι. Θέλω πιο πολύ από κάθε φορά να τα καταφέρω, ειδικά σήμερα. Γιατί ειδικά σήμερα? Δεν ξέρω, με έχει πιάσει σήμερα. Έχω πείσμα, θέλω να τα καταφέρω. Άγγελε, εσύ πώς νιώθεις? Έχω λίγο άγχος. Θα προσπαθήσω να το μετριάσω και να μην βγει στο πιάτο αυτό. Θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να παραμείνω στο διαγωνισμό. Πάντως είναι λογικό να συμβαίνει αυτό, γιατί όσο φτάνουμε στο τέλος, τα πράγματα γίνονται όλο και πιο κρίσιμα. Όντως, παιδιά, έχουμε αρχίσει να μετράμε αντίστροφα. Ξεχάστε την κούραση, δουλέψτε με ένταση και αποτελεσματικότητα. Έχετε κάνει ένα μεγάλο ταξίδι μέχρι στιγμής και δεν πρέπει οι κόβοι σας να πάνε χαμένοι. Λοιπόν, παιδιά, για να μπούμε κατευθείαν στο θέμα, πάμε να δούμε τι θα μαγειρέψετε σήμερα. Έτοιμοι? Τρούφα είναι.
Δεν ξεχώριζα από μακριά, δεν διάκρινα. Έβλεπα 3 μαύρα πράγματα, δεν μπορούσα να ξεκαθαρίσω τι ήταν. Πραγματικά εκείνη την ώρα δεν ξέρω τι να πω. Αγχώθηκα πάρα πολύ. Βλέπω 3 μαύρα ζυμαρικά, νομίζω ότι είναι. Λοιπόν, έχουμε τορτελίνια με μελάνι σουπιάς, γεμισμένα με γαρίδες και μάγκο και σάλτσα από γαρίδες και κόκκινο κάρι. Και αν αυτό δεν σας λέει κάτι σαν τίτλος, ελάτε κοντά να το δείτε. Αυτά είναι μάγκο και... Μάγκο και αγκούρι. Το λευκό είναι ζελέ από καρύδα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν κάνουμε τορτελίνι να πετύχουμε το σωστό πάχος στη ζύμη. Πιο χοντρό πάχος θα σας δώσει ένα τορτελίνι που είναι όλο ζυμάρι και όχι γέμιση. Το άλλο σημαντικό είναι το πόσο μελάνι σουπιάς θα βάλουμε, το οποίο βέβαια υπάρχει στη συνταγή που πρέπει όντως να ακολουθήσετε πιστά. Και επίσης η υγρασία που θα έχει μέσα η γέμιση για το τορτελίνι, να μην είναι πάρα πολύ στεγνό. Να προσέξετε να μην αφυδατωθεί η γαρίδα. Βλέπετε ότι κρατάει το χυμό μέσα. Τα λαχανικά να τα κρατήσουμε τραγανά. Σωστό σοτάρισμα. Εντάξει, χρώμα στο μάγκο και λίγο στο αγκούρι. Και τώρα για το ζελέ δεν είναι κάτι δύσκολο, νομίζω θα έχετε μια συνταγή. Αν την ακολουθήσετε όπως πρέπει, θα καταλήξετε με αυτό το αποτέλεσμα. Τι έφτιαξαν πάλι οι άνθρωποι. Είναι σούπερ να δοκιμάζεις αυτό το γλυκό φρουτόδες με το ξινό και το πικάντικο και το θαλασσινό της γαρίδας. Καταπληκτική γεύση. Με φοβίζει αρκετά η συνταγή, δεν τα γουστάρω πολύ τα φρέσκα ζυμαρικά. Έχει μια ιδιαίτερη τεχνική, η οποία με την πίεση του χρόνου, δεν υπάρχει πως να μην κάνεις λάθος. Η συνταγή δεν με φοβίζησε τόσο. Ελπίζω να μου δοθεί και ο χρόνος που πρέπει για να βγάλω το πιάτο. Πιστεύω να το καταφέρω να το κάνω ακριβώς όπως το έδωσα. Ο χρόνος που έχετε στη διάθεσή σας είναι 45 λεπτά και ξεκινάει από τώρα. Τώρα, γρήγορα τη ζύμη. Μισό παιδιά, μισό. Ο Πακόπουλος τώρα θα μας επιδείξει πώς κάνουμε ένα τορτελίνι. Θα μπλοκάρει και πραγματικά δεν ήθελα να δουλεύω μπροστά μου εκείνη τη στιγμή. Τι το κάνει αυτό? Δεν γίνεται, σπάει παιδιά. Τι σε αγχώνει περισσότερα? Ο χρόνος και ο εαυτός μου. Πώς το βλέπεις τον κόσμο, αγχωμένο, Αγχωμένο. Άγχωσέ τους λίγο περισσότερο. Τι άγχος είναι αυτό τώρα, δεν έχει κανένα λόγο. Είχα χαθεί. Ηρεμία. Σε παρακαλώ, βάλε κάτι στο πιάτο σου. Τα χέρια μου τρέμουν και εγώ δεν μπορώ να βάλω το ζελέ στο πιάτο. Τέλος χρόνου, αυτό ήταν. Φαίνεται ότι το έχει στήσει με άγχος το πιάτο. Δεν έχει κάνει ένα καλό ζυμάρι. Έχει την υφή του λάστιχου. Τη γέμιση την έχει αφήσει λίγο ορφανή. Δεν μπορώ να το απολαύσεις αυτό το πράγμα. Πάντα έχετε τα υλικά και την συνταγή στους πάγκους σας. Ο χρόνος που έχετε στη διάθεσή σας είναι 45 λεπτά. Και ξεκινάει από τώρα. Καλή επιτυχία. Σήμερα για πρώτη φορά ο χρόνος με αγχώνει περισσότερο από τίποτα άλλο. Σε 45 λεπτά καλούμε να ετοιμάσω αυτό το πιάτο. Πρέπει να φτάσουν τα αγούδια στην πλάτη πραγματικά σήμερα. Με το παραμικρό λάθος ή τη λάθος κίνηση πιστεύω ότι δεν θα κάναμε πιάτο. Διαβάζω πάρα πολύ γρήγορα τη συνταγή και αποφασίζω να ξεκινήσω το μαγείρεμα από το τρίτο βήμα. Φτιάχνοντας λοιπόν τη ζύμη του ζυμαρικού. Παίρνω την πασίνα, τη βάζω πάνω στη ζυγαριά και ρίχνω μέσα το αλεύρι, τα αυγά και το μελάνι σουπιάς. Και κατευθείαν ξεκινάω να το βάλω στο μίξερ για να ετοιμάζει τη ζύμη. Κωστή, πιο σιγά. Σπρώξε λίγο και το αλεύρι να το πάρει όλο. Με τη σπάτουλα κάνε τα κόμματα. Κάνε με τη σπάτουλα και λίγο πιο σιγά. Το πρώτο μου βήμα είναι να φτιάξω το ζελέ καρύδας, να βάλω όλα τα υλικά που χρειαζόντουσαν μέσα στο κατσαρολάκι. Γάλα καρύδας, αγάρ-αγάρ, λάιμ, κρέμα γάλακτος και λίγο αλάτι και ζάχαρη. Την ώρα που ξεκίνησαμε το μαγείρεμα, πιο αγχωμένος νομίζω ότι ήταν ο Άγγελος. Του πέσαν και όλα τα μαχαίρια κάτω, τα έπαιρνε από εκεί μετά. Βάλε καλά το κατσαρόλι πάνω, βάλε το καλά, να ζυγίζει σωστά. Η αντίδραση του Άγγελου όταν είδε το πιάτο ήταν κάπως σφιγμένη. Το ζυμαρικό δεν είναι το δυνατό του σημείο και νομίζω ότι τον φόβησε κάπως, τον άγχωσε το πρωτότυπο πιάτο. Άγγελε, ζύμη καλύτερα. Πάμε λίγο τη ζύμη, ρε φίλε. Ναι. Ζύμη τώρα. Τώρα, γρήγορα τη ζύμη. Μισό, παιδιά, μισό. Η συνταγή ήταν λίγο πολύπλοκη. Είχε πολλές δυσκολίες στο πιάτο.
Ακόμη και στα ζυμαρικά πρέπει να αποδείξω ότι μπορώ να τα καταφέρω. Κωστή, Γεια σας. πώς θα πας? Εδώ, καλά, λέω. Έχεις τελειώσει με το ζυμάρι σου? Έχω τελειώσει με το ζυμάρι, είναι στο ψυγείο, ξεκουράζεται. Έχω ετοιμάσει επίσης και το ζελέ καρύδα. Είναι Ναι, και αυτό στο ψυγείο παγώνει. Τα στοιχεία όμως πρέπει να προσέξεις ιδιαίτερα. Είναι η γαρίδα, και το ζυμαρικό. η ζύμη και η γέμιση βέβαια. Και η σάλτσα. Ναι, εντάξει, όλα τα άλλα στοιχεία είναι περισσότερο και διακοσμητικά. Έτσι, αλλά νομίζω ότι η γαρίδα εκεί είναι το... και βέβαια η ελαστικότητα της ζύμης. Νομίζω ότι η συμβουλή τους αυτή είναι η σωστή, είναι τα βασικά συστατικά του πιάτου, οπότε πρέπει να είναι και το πιο προσεγμένο. Μανώλη, έχεις δώσει μια υπόσχεση. Ναι, σεφ. Ότι θα το παλέψεις. Κάνω ό,τι μπορώ να... Για πες μας, τι έχεις κάνει μέχρι τώρα? Έχω κάνει τη ζύμη. Ναι. Έχω κάνει το ζελέ. Τώρα έχω πάει στο ψυγείο. Βλέπω ότι ετοιμάζεις τη γέμιση τώρα. Τώρα ετοιμάζω τη γέμιση, ναι. Προχωρώ σιγά σιγά. Ναι. Πιστεύω να τα πάω καλά. Ξέρεις, θέλω να σου πω μια συμβουλή. Επειδή όσες φορές έχεις κάνει ζυμαρικό, συνήθως το αφήνεις πάρα πολύ χοντρό. Πρόσεξε το πάχος. Έχεις μια τάση στο ζυμαρικό σου να το αφήνεις χοντρό το φύλλο. Θες κάτι να μας ρωτήσεις? Όχι. Είναι μια άλλη τεχνική. Καλή επιτυχία, Μανώλη. Έρχεται η ώρα να ξεκινήσω με τη γέμιση για το τορτελίνι. Ψιλόκοψα το μάγκο, ψιλόκοψα τις γαρίδες και έβαλα και μια κονταλιά από τη σάλτσα που είχα έτοιμη, τη σάλτσα γαρίδας και άλλα το πίπερο. Αυτή ήταν η γέμιση για τα τορτελίνι. Πού έχεις φτάσει μέχρι τώρα? Ζυμάρι έτοιμο? Ζυμάρι, το... Ζελές έτοιμο? Ζελές έτοιμο. Άρα πας με τα βήματα της συνταγής από ό,τι βλέπουμε. Πρώτη φορά δεν βλέπω τον Μπακόπουλο να χαμογελάει. Κάτι γίνεται εδώ, σοβαρό το θέμα. Διαβάζει τώρα. Λέγε ρε Μπακό, θες να φύγουμε? Όχι. Κάντε ό,τι θέλετε. Εσείς, καθίστε εδώ, μας θέλετε. Εντάξει, είσαι εντάξει? Θες καμιά βοήθεια? Όχι, δεν είμαι εντάξει. Θες καμιά βοήθεια? Πιστεύω να τα καταφέρω. Ωραία, εντάξει. Θες κάτι να ρωτήσεις? Ρώτα, δεν πειράζει. Προς το παρόν όχι. Εντάξει. Έγινε, καλή επιτυχία. Ήμουν πραγματικά νευριασμένος. Κάποια πράγματα δεν μου έβγαιναν. Είχα μπλοκάρει και πραγματικά δεν ήθελα να ζω μπροστά μου εκείνη τη στιγμή. Παιδιά, έχετε 28 λεπτά ακόμα. Δοκίμαζε, Άγγελε, από ό,τι κάνεις, δοκίμαζε τις γεύσεις. Να είσαι σίγουρος για ό,τι κάνεις. Μ' ακούς? Ναι. Μανολιό, Έλα. βάλε μια κατσαρόλα με νερό πάνω να βράζει και κόψε και τα γκούρι σου. Κωστή και εσύ μια κατσαρόλα με νερό να βράζει. Ναι, έρχεται. Είμαι έτοιμος να ξεκινήσω με τη σάλτσα. Παίρνω μια κατσαρόλα, ρίχνω μέσα το ζωμό γαρίδας και το βούτυρο γαρίδας και τα αφήνω να βράσουν τόσο έτσι ώστε να κατέβει στο μισό. Προσθέτω μέσα κρέμα, παστακάρι, χυμό lime και παράλληλα χτυπάω και κρέμα στη σαντιγί, την οποία πρέπει να τα ενώσω για να δώσω μια πολύ ωραία σάλτσα. Δοκίμασε κιόλας, Κωστή. Μην ξέφυσας, είσαι μια χαρά. Θέλεις άλλη ώρα για τη σάλτσα, Κωστή? 2 λεπτά. Συνεχίζω με την υπόλοιπη προετοιμασία μου που ήταν να σοτάρω τα λαχανικά μου, το μάγκο και το αγκούρι και να βάλω και τη γαρίδα μέσα σε αυτό. Άγγελε, Εντάξει είσαι με αυτό? μια χαρά είσαι, έλα πάμε. 20 λεπτά, Κωστή, πάμε λίγο. Γκάζω στα κοψίματά σου εκεί. Ωραίος, πάμε. Μπράβο. Άστο να κρέμεται και πάρ' το με τα αριστερό σου και γύρνα με το δεξί. Άστο να κρέμεται. Άστο αυτό κάτω, Μανώλη, άστο. Με Έτσι. το δεξί γύρνα. Ένα χιλιόμετρο φύλλο έχω κάνει. Έπρεπε να γίνει καλά το φύλλο και εγώ δεν το είχα περάσει πολλές φορές και μου τρυπούσε η ζύμη. Όπως την έβγαλα μου έκανε τρύπες. Άγγελε, πιάνε τι με το άλλο σου χέρι. Γιατί εκεί, άστο το αριστερό σου και πιάνε τι με το άλλο. Γιατί το κάνει αυτό? Μην προσθέσεις αλεύρι. Συγκεντρώσου, Άγγελε, συγκεντρώσου. Αγγελέ, Συνέχισε. Αγγελέ, άμα σου σπάει μην προσθέτεις αλεύρι. Πάει να πει ότι έχει πολύ, ότι είναι στεγνή. Νευρίασα πάρα πολύ με τη ζύμη σήμερα, δεν μου έβγαινε, μου έσπαγε, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ώρα βρήκε γι' αυτό. Σε κάποια στιγμή ήθελα να τα πετάξω όλα. Δεν γίνεται, σπάει, παιδιά. Πέταξα και το ζυμάρι, αλλά είπα όπα, χαλάρωσε, ηρέμησε, πάρ' το πάλι από την αρχή. Πιάνε τι με το άλλο στο χέρι. Δεν γίνεται, ρε παιδιά, το σπάει. Σπάει, ρε παιδιά. Ωραία. Θα της προσθέσεις λίγο νερό, λίγο υγρασία, πιστεύω. Έπρεπε να διπλώσει μερικές φορές τη ζύμη για να την περάσει από τη μηχανή. Το έκανε κάπως βιαστικά και γρήγορα με αποτέλεσμα να το ανοίξει. Του φώναζα από πάνω ότι έχει χρόνο να ξανακάνει κι άλλο πιο σωστά, αλλά δεν με άκουγε. Κόψε το μισό, Κωστή. Το μισό. Πολύ. Ξεκινώντας τη ζύμη από τη μηχανή των ζυμαρικών, το μόνο πρόβλημα που αντιμετώπισα ήταν μου έσπασε μία φορά, αλλά ήταν μόνο το πρώτο άνοιγμα. Είναι κάτι το οποίο μπορώ να το διορθώσω πάρα πολύ εύκολα, δουλεύοντας λίγο ακόμα τη ζύμη. Τι σε αγχώνει περισσότερα?
Ο χρόνος και ο εαυτός μου. Περίμενε, όχι, λάθος θα κάνεις, το κάνεις το λάθος τώρα. Κάνε τη μανιβέλα εσύ. Άστο. Τώρα θέλει ανέβει λίγο και πάλι. Θα το κάνεις αυτό μέχρι να βγει λία και γυαλιστερή. Μετά θα αρχίσεις να κατεβαίνεις. Έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Η συμβουλή του κύριου Λουκάκου σήμερα για το πώς να διαχειριστώ τη ζύμη ήταν όλα τα λεφτά πραγματικά. Μανώλη, για πες. Η σάλτσα, η γέμιση, το ζελές στο ψυγείο, τη ζύμη ευτυχώς την άνοιξα. Ζορίστηκα λίγο. Εντάξει, δεν είναι. Καλή φαίνεται. Δεν κάνεις κανένα ακόμα να έχεις καβάτζα. Ή εν πάση περιπτώσει σκέπασε αυτό γιατί άμα ξεραθεί μετά δεν ανοίγει. Ο Μπακόπουλος τώρα θα μας επιδείξει πώς κάνουμε ένα τορτελίνι. Έρχεται η Μέρη και ο κύριος Λουκάκου στον πάγκο μου. Εκείνη τη στιγμή έκλανα τα τορτελίνια. Μάλιστα ήθελα να το κάνω και μάθημα ο κύριος Λουκάκου εκείνη τη στιγμή, ώρα βρήκε. Ξέρεις τι θα γίνει άμα μείνουν αυτά 5 λεπτά εδώ. Θα ανοίξουνε. Καταρχάς θα γίνουν ένα με το ταψί. Να. Και όταν πάνε να το τραβήξεις θα έχουν τρύπα από κάτω. Ή θα βάλεις αλευράκι ή μια λαδόκολα από κάτω. Βάλει λίγο αλευράκι. Εντάξει. Μου έδωσε 2-3 συμβουλές που μου ήταν χρήσιμες, μου φάνηκαν χρήσιμες. Πραγματικά με βοήθησε με αυτό που μου είπε. Μέρη, πώς το βλέπεις τον κόσμο, αγχωμένο, Αγχωμένο. Άγχωσέ τους λίγο περισσότερο. Έχετε 8 λεπτά. Δεν γίνεται. Γίνεται. Τι 8 λεπτά, λόγω νομίζω ότι έχω ένα μισάωρο ακόμα να μαγειρέψω. Τι άγχος είναι αυτό τώρα, δεν έχεις κανένα λόγο. Ίσα-ίσα, θέλουν και σιγά-σιγά. Εσύ προχώρα, Μανολιό, προχώρα. Ας την αναπάρει, με τι γυρνάς συνέχεια την γαρίδα. Πριν τα βράσεις, χαμήλωσε λίγο, Κωστή. Αγγέλε, ρίξε τα ζυμαρικά σου στο νερό. Ρίξε τα ζυμαρικά σου, λέω. Ρίξε τα ζυμαρικά στο νερό. Θες και αλάτι στο νερό και να μην βράζει πολύ. Χαρτί βάλε από κάτω, χαρτί. Χαμήλωσε τη φωτιά σου, περίμενε πρώτα. Περίμενε. Έχω μείνει πίσω, έχω την εντύπωση, ακούγοντας τις φωνές από τον εξώστη και πρέπει να κινηθώ γρήγορα γιατί δεν έχω σοτάρει ακόμα τσιγαρίδες και τα ζαράκια από μάγκο και αγκούρι. Χαμήλωσε τη φωτιά σου και ρίξε νερό μπόλικο. Πάμε το ζελεδάκι τώρα. Γαρίδα σου είναι εντάξει, Μανώλη. Τσεκαρέτη. Το δίσκο στο πάτωμα και φέρ το πιάτο κοντά, ρε. Την ώρα που ήταν να στήσω το πιάτο, πανικός, χαμός, είχα χαθεί. Ηρεμία. Μπράβο, ρε Μπακόπουλε. Μπράβο, ρε. Μπράβο. Ωραία. Έλα, και στείνεις πιάτο τώρα. Πάμε να προλάβεις να στήσεις, Αγγέλα. 2 λεπτά έχεις, πάμε. Παιδιά, έχετε 2 λεπτά ακόμα. Και με έχετε αγχώσει. Κωστή, προλαβαίνεις. Προλαβαίνεις, ωραία. Τα παιδιά πίσω μου νομίζω ότι έχουν ξεκινήσει να στήσουν πιάτα. Εκείνο που με πιάνει ο μεγάλος πανικός και αρχίζω και σκέφτομαι ότι μάλλον θα βγάλω πιάτο. Όχι, εκεί λίγο πιο πάνω. Πιο πάνω λίγο. Εγώ. Και να κοιτάει λίγο αριστερά. Εκεί. Και τα δύο κοιτάνε λίγο αριστερά. Έτσι, ωραία. Έτσι. Ωραία, πάμε, ωραίο. Πιο πάνω σου λίγο. Πάμε. Τον συμβούλευα να βάλει λίγο αριστερά την καρύδα, λίγο πιο δεξιά το ζελέ. Επειδή το θυμόμουν ακριβώς, ήμουν 100% σίγουρος, ήθελε να μ' ακούσει. Τι είναι. Εκεί και το δεξί σου να κοιτάει αριστερά. Τι άλλο. Τι είναι, Κωστή. Ωραίος. Σήμερα αγχώθηκα πιο πολύ από κάθε άλλη φορά, ειδικά με τον Κωστή, γιατί άργησε πάρα πολύ και φοβάμαι ότι δεν θα προλάβει να στήσει το πιάτο. 1 λεπτό ακόμα. Όχι, ρε, στη σειρά δεν ήταν. Κωστή, είναι 1 λεπτό, σε παρακαλώ, βάλε κάτι στο πιάτο σου. Όχι τόσο πίσω αυτό, Αγγέλε, πιο κοντά στο άλλο ήταν. Πιο μέσα, πιο στο κέντρο. Η Μέρη μου λέει: Κωστή, βάλε κάτι στο πιάτο σου γιατί αγχώνομαι. Εγώ εκείνη την ώρα σοτάρω τη γαρίδα. Δεν έχω καν ξεκινήσει το πιάτο. Έλα ρε Κωστή, μην αγχώνεσαι, ρε. Πίστευα ότι θα τα παρατήσει. Προσπάθησα να τον ενθαρρύνω, άρχισα να του φωνάζω ότι πρέπει να στήσει πιάτο. Μην τα παρατάς. Να τα πάρει ένα ανάγκη με τα χέρια. Από όπου κι αν είναι, τουλάχιστον να στήσει το πιάτο του. Πάμε, Κωστή, Σε παρακαλώ, σάλτσα, ζελέ. Λίγο πιο μέσα αυτό που έχεις βάλει τόσο έξω. Εκείνη τη στιγμή το άγχος μου έχει ρεύσει, το έχω χάσει. Σκέφτομαι ότι έχω να κάνω πράγματα τα οποία έπρεπε να είναι έτοιμα και να ξεκινήσω να στείνω πιάτο. Παιδιά, πρέπει να στήσετε πιάτα. Έχετε μισό λεπτό ακόμα. Πετάω τα τορτελίνια πάνω στη σάλτσα και ξεκινάω να δουλέψω να βάλω το ζελένα. Και συνειδητοποιώ ότι όταν τα βάζουμε στο πιάτο έχουν διαλυθεί, έχουν λιώσει τα χέρια μου. Δεν μπορώ να τα χειριστώ. Τα χέρια μου τρέμουν και εγώ δεν μπορώ να βάλω το ζελέ στο πιάτο. 10 δευτερόλεπτα. Σκέψου αν θέλει κάτι άλλο, κοίτα τη συνταγή, το στήσιμο, κοίτα τη συνταγή τι λέει. Γαρίδα και καρέ. Έλα, μην τα παρατάς. Βάλε τα υπόλοιπα. 5 αγκούρια, 5 μάγκο. Ναι, είναι. 5. Πάμε, Κωστή, και το καρέ. 4. Με το χέρι. Και λίγο ελαιόλαδο, πάμε, να προλάβεις. Ελαιόλαδο είναι δίπλα στην κατσαρόλα. Στο τελευταίο δευτερόλεπτο, εκείνη την ώρα πέταξα τα ζαράκια από μάγκο και αγκούρι. 1. Τέλος χρόνου. Αυτό
Αυτό που με δυσκόλεψε περισσότερο στη συνταγή ήταν η ζύμη. Αυτή η μαύρη ζύμη. Πραγματικά μου έκανε μαύρη τη μέρα σήμερα. Με βάση τα πιάτα από τις συμπαίκτες μου, σε εικόνα καλύτερα το βλέπω το δικό μου. Ευτυχώς έχω βάλει τουλάχιστον όλα τα στοιχεία μες στο πιάτο. Πραγματικά δεν θυμάμαι πώς το έκανα, η ένταση ήταν πάρα πολύ μεγάλη και είμαι σοκαρισμένος ακόμα. Άγγελε, Μανώλη, Κωστή, οι κριτές θα περάσουν στο εστιατόριο και εκεί θα δοκιμάσουν τα πιάτα σας ένα προς ένα. Στη συνέχεια θα τα αξιολογήσουν, θα συζητήσουν μαζί σας και θα σας ανακοινώσουν την απόφασή τους. Κύριοι, περάστε. Όσο πλησιάζει η ώρα της δοκιμής, πλησιάζει και η αποχώρηση. Μακάρι να τους αρέσει και μακάρι να έχω πετύχει ακριβώς το πιάτο όπως το έφτιαξαν αυτοί. Καλώς. Γεια σου, Άγγελε. Άγγελε, πώς τα πήγες? Αγχώθηκα πάρα πολύ. Σε ποιο σημείο ακριβώς αγχώθηκες? Σε κάποια στιγμή μου έσπαγε η ζύμη και εκεί νόμιζα ότι όλα τελείωσαν, αλλά δεν το έβαλα κάτω και ξανά έπλασα τη ζύμη και την ξαναπέρασε και την ξανέφτιαξα από την αρχή. Ευχαριστούμε. Είστε καλά. Ήθελα πραγματικά να τους αρέσει το πιάτο μου ή τουλάχιστον να έχω κάνει λιγότερες αστοχίες. Δεν είναι πάρα πολύ μακριά από αυτό που έχουμε δείξει, αλλά φαίνεται ότι έχει αγχωθεί, το έχει στήσει με άγχος το πιάτο. Είναι η πρώτη φορά στο MasterChef που νιώθω τόσο πολύ άγχος σε δοκιμασία αποχώρησης. Νομίζω ότι κάποια στοιχεία εδώ στο πιάτο δεν τα έχει πάει άσχημα. Τα έχει κάνει καλά. Το ζελεδάκι της καρύδας νομίζω ότι είναι ωραίο. Και το μάγκος και το αγκούρι το έχει διαχειριστεί σωστά, το έχει σοτάρει ωραία. Και η σάλτσα του δεν μπορώ να πω ότι έχει κάποια μειονεκτήματα. Και η γαρίδα καλά τα έχει πάει, αυτό θέλαμε. Να μην αφυδατωθεί, να παραμείνει ζουμερή. Βέβαια κάπου έχει παραμείνει λίγο άψητη. Εγώ αυτό που εντοπίζω εδώ είναι περισσότερο στο τορτελίνι του. Λιγότερο έπλασε το τορτελίνι και περισσότερο διαχειρίστηκε την τεχνική στα χέρια, ως συνήθως κάνουμε για να διπλώσουμε ένα ζυμαρικό. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα εδώ να του έχει σκάσει, όπως βλέπετε, το έχει ανοίξει και να αφυδατωθεί μέσα. Χύθηκε λίγο η σάλτσα του, λίγο ο ζωμός του, λίγο όλα αυτά που έχει γέμιση μέσα. Αυτό βλέπω εγώ. Δεν ξέρω, θέλω και τη γνώμη σας. Η γαρίδα, θα συμφωνήσω μαζί σου ότι σε κάποιο σημείο νομίζω ότι ήταν λίγο παραπάνω μία από αυτό που δείξαμε εμείς. Και αυτό που θεωρώ αρκετά σημαντικό είναι ότι δεν έχει κάνει ένα καλό ζυμάρι. Δεν έχει δουλευτεί σωστά, με αποτέλεσμα να έχει μία έτσι λαστιχωτή υφή. Δηλαδή δεν μπορεί να το απολαύσεις αυτό το πράγμα. Εγώ, Γιάννη, συμφωνώ μαζί σου. Το κύριο θέμα που έχει αυτό το πιάτο είναι το τορτελίνι. Και κατά κύριο λόγο στη ζύμη, γιατί η γέμιση γευστικά είναι εντάξει. Η σάλτσα δεν έχει αρκετή ένταση, έχει φοβηθεί να βάλει κάρι. Στα υπόλοιπα έχει κάνει καλή δουλειά. Έχουμε φτάσει σε ένα πολύ προχωρημένο επίπεδο. Είναι η τελική ευθεία και κρίνεται στην παραμικρή λεπτομέρεια το κάθε πιάτο. Για λέγε Μανώλη, πώς θα πήγες? Εντάξει, δεν είχα αστοχίες. Είχα ένα πρόβλημα με τη ζύμη. Έπρεπε να το περάσω 2-3 φορές πρώτα στο χοντρό, να ενσωματωθεί καλά και μετά να τα ανοίξω. Έγινε, Μανώλη. Να δοκιμάσουμε και να τα πούμε μετά. Εντάξει. Με βάση τα πιάτα από τις συμπαίκτες μου, σε εικόνα καλύτερα το βλέπω το δικό μου. Νομίζω εδώ έχουμε μια καθαρή εικόνα. Είναι αρκετά κοντά σε αυτό που δείξαμε εμείς. Εντάξει, υπάρχει μια νομιμορφία στο τορτελίνι, αλλά αυτό είναι ένα πιάτο που δείχνει θέληση. Δηλαδή, αυτός που το έστησε είχε την προσοχή, είχε το χρόνο και ήθελε. Δηλαδή, το έχει πλησιάσει πάρα πολύ κοντά σε αυτό που έχουμε δείξει. Δύσκολο πολύ. Δύσκολο πιάτο, ρε. Πολύ δύσκολο. Με τις παίχτες που συναγωνίζομαι, σίγουρα έχουν δείξει κάπως καλύτερη πορεία από μένα. Εγώ θα αρχίσω από τα καλά στοιχεία και τα στοιχεία που μου άρεσαν στο πιάτο. Μου άρεσε αρκετά το ζελέ, έχει κάνει τη σωστή υφή, έχει δώσει τη σωστή γεύση. Και επίσης η σάλτσα πλησιάζει αρκετά αυτή που είχαμε δείξει εμείς στην ένταση από το κάρι. Θεωρώ ότι η γαρίδα θέλει λίγο ακόμα ψήσιμο.
Και εκεί που εντοπίζω το μεγάλο πρόβλημα αυτού του πιάτου είναι στο τορτελίνι. Στη ζύμη και στη γέμιση. Η γέμιση, ενώ γευστικά είναι εντάξει, έχει αφήσει μεγάλα κομμάτια, δεν τα έχει κόψει ομοιόμορφα, με αποτέλεσμα να μην είναι πάρα πολύ ευχάριστο το αποτέλεσμα στο στόμα. Και θεωρώ ότι έχει κάνει και αυτός λάθος με τη ζύμη, έχει την υφή του λάστιχου. Γιάννη. Δημήτρη, ουσιαστικά και εγώ θα συμφωνήσω μαζί σου. Πιστεύω ότι στο κύριο στοιχείο του πιάτου, που είναι το τορτελίνι, και αυτή η ζύμη έχει κάποια προβλήματα. Όπως είπες και εσύ, έχει έτσι μια λαστιχωτή υφή. Και η γέμιση επίσης δεν την έχει διαχειριστεί με τόσο μεγάλη φινέτσα να την ψιλοκόψει, να την κάνει μια πιο ομοιόμορφη μάζα. Αλλά γευστικά είναι νομίζω οκ. Τη γέμιση την έχει αφήσει λίγο ορφανή. Δεν έχει ένταση, δεν έχει αρώματα μέσα και σε συνδυασμό με αυτό το πρόβλημα που έχει η ζύμη του, δεν γεύομαι ένα τορτελίνι. Όλα τα άλλα στοιχεία μέσα στο πιάτο είναι σωστά, η γαρίδα του είναι σωστά φτιαγμένη, είναι ένα πιάτο με τα δικά του χαρακτηριστικά και θετικά και με το δικό του πρόβλημα στο τορτελίνι. Για να δούμε και τι έκανε ο Κωστής. Μπορεί να είναι η τελευταία φορά που δίνω ένα πιάτο στους κριτές. Καλησπέρα. Γεια σου, Κωστή. Γεια σου, Κωστή. Γιατί μόνο στο δικό μου πιάτο η γαρίδα έχει διαφορετικό χρώμα. Για πες μας, βρε Κωστή, τι έγινε, πώς τα πήγες? Εγώ έπεσα περισσότερο έξω από όλο τον χρόνο. Έχω χάσει το διάφανο της γαρίδας. Και αυτό για να μην τη σερβίρω ομή. Κάτι άλλο που σε ενοχλεί στο πιάτο σου? Η εικόνα πάλι. Ας να το δοκιμάσουμε και να τα δούμε, Κωστή. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς. Το ενδεχόμενο να αποχωρήσω εγώ σήμερα από το διαγωνισμό είναι πολύ μεγάλο. Τι έγινε? Μια κοστούρο. Για πες. Νομίζω ότι η εικόνα είναι καλή. Και εγώ θεωρώ ότι και η σάλτσα του είναι λίγο πλούσια, γιατί στα άλλα δύο πιάτα μου φάνηκε και αρκετά λίγη και δεν μπορούσα να τη γευτώ. Είναι αξιοπρεπέστατη η εικόνα, πιστεύω. Το άσχημο είναι να πούνε ότι αποχωρεί πρώτος κατευθείαν αυτός. Να το πάνε λίγο πιο λαου-λαου. Πιο καλά, μια και όξο. Όχι μια και όξο. Σώπα ρε που θα κάθομαι τυποκάρδια και μισή ώρα να περιμένω που είναι σοβαρός. Τα στοιχεία με το φρούτο, το αγκούρι, το ζελέ, νομίζω τελικά αυτά δεν πολύ δυσκόλεψαν. Λίγος πολύ ήταν όλα αρκετά καλά, όπως είναι και αυτό εδώ αρκετά καλό. Έχουμε μια εύγευστη σάλτσα που έχει και όλη την ένταση του κάρι και του πικάντικου που δείξαμε εμείς στη σάλτσα τη δικιά μας. Έχουμε ένα τορτελίνι το οποίο είναι ένα αξιοπρεπές τορτελίνι που μπορείς να το φας και να το ευχαριστηθείς. Σίγουρα θα μπορούσε να είναι καλύτερο. Και μιλάω από πλευρά ζύμης. Τώρα βλέπω ότι στη γέμιση έχει πάρει το χρόνο και την έχει ψιλοκόψει αρκετά. Μου αφήνει μια καλύτερη αίσθηση στο στόμα η ψιλοκομμένη γέμιση, γιατί δένουν όλα τα συστατικά μαζί. Τώρα, όσο για την γαρίδα, δεν μπορώ να πω ότι ήταν στεγνή, αλλά σίγουρα έχει περάσει το επίπεδο ψήματος που δείξαμε εμείς. Κοίτα, εγώ Γιάννη συμφωνώ με τη γαρίδα ότι ήθελε λίγο λιγότερο ψήσιμο και θεωρώ ότι ήθελε και λίγο λιγότερο αλάτι. Το δικό μου κομμάτι είχε λίγο αλάτι παραπάνω. Στη σάλτσα θεωρώ ότι ήθελε λίγο περισσότερη ένταση από το κάρι και λίγο λιγότερο αλάτι. Εγώ είχα και ένα θέμα με το τορτελίνι. Είχε ανοίξει το δικό μου τορτελίνι με αποτέλεσμα να γίνει λίγο πιο στεγνή η γέμιση. Λευτέρη. Εγώ, Δημήτρη, θα διαφωνήσω μαζί σου και θα συμφωνήσω με τον Γιάννη περισσότερο. Η σάλτσα του είχε τη σωστή ένταση με το κάρι. Εγώ δεν βρήκα αλάτι στη γαρίδα. Η γέμιση είχε μια ένταση. Αν έχει ανοίξει το δικό σου τορτελίνι, σίγουρα εδώ θα συμφωνήσω ότι μάλλον γεύτηκες κάτι που είχε περάσει νερό μέσα, άρα έχασες την νοστιμιά, γιατί εγώ γεύτηκα νοστιμιά. Είναι ένα σωστό πιάτο, αρκετά κοντά σε αυτό που δείξαμε. Νομίζω ότι πρέπει να φωνάξουμε τα παιδιά να τα πούμε από κοντά. Ναι. Τους βλέπω έτοιμους να πούν την ετοιμιγορία τους και πραγματικά αυτό μου σκοτώνει. Κάθεσαι δίπλα στους συμπαίκτες σου και συνειδητοποιείς ότι για να μείνω εγώ πρέπει να φύγει ένας από εσάς. Και είναι πολύ σκληρό. Παιδιά, δοκιμάσαμε τα πιάτα σας. Έχουμε σχηματίσει τη γνώμη μας και έχουμε πάρει τις αποφάσεις μας. Αλλά όπως ξέρετε, θέλουμε να κάνουμε και μαζί σας μια κουβέντα και για τη σημερινή δοκιμασία,
αλλά και για την πορεία σας μέχρι τώρα στο διαγωνισμό. Εγώ θα το είχα καλύτερα να μας λέγανε αμέσως το αποτέλεσμα. Η αναμονή αυτή είναι πολύ... Δεν την μπορείς. Για να σας πούμε κάποια πράγματα γενικά για τα πιάτα, θεωρούμε και οι τρεις ότι τα περιφερειακά στοιχεία του πιάτου, ζελέδες, φρούτα, αγκούρι, σάλτσα, πάνω κάτω, τα πήγατε αρκετά καλά και οι τρεις. Εκεί που εντοπίσαμε κάποια θέματα, λίγο σοβαρότερα προβλήματα, ήταν στο τορτελίνι. Σ' άλλα πιάτα περισσότερο, σ' άλλα λίγο λιγότερο. Όμως και οι τρεις είχατε ένα θεματάκι με το τορτελίνι. Αν είχα στοχεία στο τορτελίνι και είχα και την γαρίδα που είχα, δεν νομίζω ότι τα έχω καταφέρει. Γι' αυτό θέλουμε να ακούσουμε τη γνώμη σας και θα ξεκινήσω με τον Άγγελο. Στο τορτελίνι όντως νομίζω ότι είχα ένα θέμα με τη ζύμη. Προσπάθησα να το σώσω. Πού θεωρείς ότι υπήρχε αστοχία στη ζύμη? Νομίζω ότι ήθελε κι άλλο δούλεμα η ζύμη μου και μου είχε πάρει λίγο αέρα μέσα το ζυμάρι. Εσύ, Μανώλη? Εγώ δεν αντιμετώπισα κάποιο πρόβλημα. Η γνώμη μου, όπως το είδα, γιατί έκοψα και το ένα και το δοκίμασα και ένα παραπάνω, μ' άρεσε. Δεν είδα τίποτα. Στην υφή της η ζύμη? Ναι, μ' άρεσε. Μάλιστα. Εσύ, Κωστή? Και εγώ δεν νομίζω ότι είχα κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα με την υφή της ζύμης. Δοκίμασα. Και ποια ήταν η γνώμη σου? Νομίζω ότι ήταν καλό, αλλά δεν έχει καμία σημασία, νομίζω εγώ. Να πάμε και λίγο στις γαρίδες. Αρχίσουμε από τον Άγγελο. Για πες μου. Ήθελε λίγο παραπάνω. Χαίρομαι που αναγνωρίζεις κάποια πράγματα, αλλά απ' την άλλη στεναχωριέμαι. Γιατί όταν τα καταλαβαίνουμε αυτά, είναι πολύ εύκολο να τα διορθώσουμε. Και δεν δέχομαι για έναν μάγειρα ότι με έπνιξε ο χρόνος. Λοιπόν, η γαρίδα σου ήθελε 1 λεπτό στο τηγάνι, σε αντικολλητική επιφάνεια. 1 λεπτό. Να μην σου πω μισό, να μην σου πω 20 δευτερόλεπτα. Και αυτές οι λεπτομέρειες είναι που θα σας κρατήσουν ή που θα σας διώξουν από το διαγωνισμό. Μανώλη? Και στην γαρίδα πάλι εγώ δεν είδα πρόβλημα. Γνώμη μου βέβαια. Δεν πιστεύω ότι έκανα ακριβώς το πιάτο που είδα. Εγώ είδα πρόβλημα στη γαρίδα και τη γύρισα μισό λεπτό από την άλλη πλευρά. Έχασα το χρώμα, ελπίζω στο ψήσιμο να τα έχω καταφέρει. Κωστή, εγώ θα σου πω 2 πράγματα. Πρέπει να εμπιστευτείς περισσότερο τον εαυτό σου. Η γαρίδα σου ήταν σωστή. Στην πίεση ο χρόνος περνάει, αλλά και δεν καταλαβαίνουμε αν περνάει γρήγορα ή αν περνάει αργά. Όταν είσαι έτοιμος για την κρεμάλα, ο χρόνος περνάει με την εκτίμηση τη δική μας. Για να γίνετε ο μάστερ της κουζίνας σας, χρειάζεται να ετοιμάσετε χιλιάδες πιάτα. Ευτυχώς, μπορείτε να πλύνετε όλα αυτά τα πιάτα με ένα μόνο μπουκάλι φέρι. Μέγα μου. Πιστεύετε εδώ απέναντί μας ότι υπάρχει κάποιος που μπορεί να κερδίσει τον τίτλο του Έλληνα Masterchef? Κωστή? Πιστεύω. Πιστεύεις? Ναι. Μανώλη? Πιστεύω κι εγώ. Και εσύ, Άγγελε? Μάλιστα. Θα μου πείτε, Κωστή, για ποιους λόγους? Τι είναι αυτό που σε κάνει να το πιστεύεις? Αν αγαπάς αυτό που κάνεις, νομίζω ότι θα το κάνεις καλά. Χρειάζεται κάποια εφόδια. Το Masterchef μας δίνει αυτά τα εφόδια. Και ελπίζω να τα χρησιμοποιήσουμε με τον καλύτερο τρόπο για να προχωρήσουμε μέχρι εκεί που μπορούμε. Θέλω να βάλω τα δυνατά μου, θέλω να πεισμώσω και θέλω να πάω όσο πιο μακριά μπορώ. Μανώλη? Από την αρχή βλέπω δηλαδή, το όνειρό μου να γίνεται πραγματικότητα σιγά σιγά που δεν το περίμενα από την αρχή που ήρθα. Με ζητούσαν και κάπως περίεργα επειδή είμαι από χωριό, δεν συνεννοούμε με όλους καλά. Και δεν το είχα ότι θα προχωρούσα, δηλαδή θα δέναμε ή θα μπορούσα εγώ να προσαρμοστώ σε ένα σπίτι και όλα αυτά. Έχω ένα πρόβλημα, πιστεύω, με τις ιδέες, τη δημιουργικότητα. Αλλά το προσπαθώ και θέλω να το προσπαθώ. Δηλαδή δεν πρόκειται να τα παραιτήσω όπου και να πάω. Δεν δικαιώνεσαι, πουθενά δεν τα παραιτάς. Άγγελε, πες μου εσύ γιατί το πιστεύεις ότι μπορείς να κερδίσεις τον τίτλο αυτό? Γενικά είμαι ένα άτομο το οποίο προσπαθώ στη ζωή μου. Για να έρθω εδώ άφησα πολλά πράγματα. Αυτό σημαίνει ότι πίστεψα στο διαγωνισμό και τον αγάπησα. Ευελπιστώ να βγω κερδισμένος και θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να πιάσω κι εγώ το στόχο μου. Σίγουρα ότι είστε εδώ στο διαγωνισμό, ούτως ή άλλως είστε κερδισμένοι.
σε πολύ λίγους δόθηκε η ευκαιρία μετά από τέτοια ζήτηση να βρίσκονται στον διαγωνισμό. Και πόσο μάλλον εσείς που είστε μέσα στους 10. Μέσα στους 10 καλύτερους. Λοιπόν, παιδιά, όπως σας είπα και προηγούμενα, εμείς έχουμε πάρει την απόφασή μας. Ας πει ποιος φεύγει, να τελειώνουμε. Έχω κοπεί στα 2. Δεν θέλω σε καμία περίπτωση να είμαι εγώ αυτός. Και σας λέω λοιπόν ότι αυτός που θα φύγει και θα αποχωρήσει σήμερα από τον διαγωνισμό είναι ο Μανώλης. Δεν το πίστευα. Το πιάτο μου ούτε καν το σκεφτόμουν ότι θα ήταν το χειρότερο. Δεν μπορούσα να το συλλάβω καθόλου. Το μόνο σίγουρο ήταν ότι δεν μπορούσα να σηκωθώ από την καρέκλα. Δεν με κρατούσαν τα πόδια μου. Τα λόγια ήταν περιττά, δεν μπορούσαμε να μιλήσουμε. Μανώλη, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σου εξηγήσω ότι το πιάτο το δικό σου και του Άγγελου ήταν ισοδύναμα. Κρίναμε ότι η πορεία του Άγγελου μέχρι τώρα στο διαγωνισμό έχει υπάρξει καλύτερη από τη δική σου και γι' αυτό αποφασίσαμε να παραμείνει ο Άγγελος. Θέλω να σου δώσουμε συγχαρητήρια για τη σημερινή σου επίδοση και οι τρεις μας καταλαβαίνουμε ότι έκανες ένα σημαντικό αγώνα για να παραμείνεις και έχεις κάνει και ένα σημαντικό αγώνα από την αρχή του διαγωνισμού μέχρι και σήμερα. Ευχαριστώ. Και γι' αυτό σου αξίζει ένα μπράβο. Ευχαριστώ. Θες να πεις κάτι, Μανώλη? Εγώ θέλω να πω ότι είμαι πολύ περήφανο που σας εγνώρισα από κοντά. Πραγματικά το έχω σε τιμή μου. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα που δεν τα έμαθα σε 2 χρόνια που ήμουν στη σχολή. Σας ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Το MasterChef ήταν μια τρελή εμπειρία για μένα. Βγήκα λίγο παραέξω. Δεν είχα πάει πουθενά, δεν είχα γνωρίσει πολλά πράγματα. Θα είναι πολύ δύσκολο να το ξεπεράσω. Η τρίτη ποδιά ανήκει στο Μανώλη. Πραγματικά εγώ δεν θα ξεχάσω τίποτα. Στο τέλος τα κατάφερες. Μπράβο, αγόρι μου, συγχαρητήρια. Θα τους λείψεις στο χωριό, αλλά δεν πειράζει, είναι για καλό σκοπό. Όλα που έζησα εγώ εδώ είναι μοναδικές στιγμές για μένα. Λυπάμαι που φεύγει ο Μανώλης. Κωστή μου, εμείς να δεις πόσο λυπούμεθα. Αλλά είναι ένας διαγωνισμός. Και μπορώ να πω ότι το ταξίδι του Μανώλη ήταν μεγάλο, δεν ήταν μικρό. Νιώθω πολύ περήφανος για τον εαυτό μου. Δεν έχω να ντραπώ για τίποτα, ούτε στο σπίτι, ούτε στο διαγωνισμό. Στους 10 καλύτερους. Ξέρετε πόσο σπουδαίο είναι αυτό? Οι δικοί του πραγματικά πρέπει να είναι περήφανοι που έχουν ένα τέτοιο γιο. Κράτησε πολύ ψηλά την Κρήτη και θέλω να του πω ένα μεγάλο μπράβο που ξεπέρασε τον εαυτό του και τις προσδοκίες του. Μπράβο, ρε Μανώλη. Μπράβο. Χάρηκα πάρα πολύ. Εγώ να δει. Είδα και τις κριτές που συγκινηθήκανε που φεύγω. Το εκτιμώ πάρα πολύ. Και πάλι, η ζωή δεν τελειώνει εδώ. Αυτό σκέφτηκα για να είμαι πιο ήρεμος. Και έχεις όλο το μέλλον μπροστά σου. Να μάθεις πράγματα και να γίνεις σπουδαίος μάγειρας. Χαίρομαι πάρα πολύ που φεύγω έτσι. Έτσι. Έχετε καλή εντύπωση για μένα. Αυτό είναι το καλύτερο. Το ψηφάλι ψηλά και τίποτα. Το μόνο που ήθελα πάρα πολύ όταν έφυγα από την κουζίνα ήταν να γυρίσω πάλι στο σπίτι και να ανοίξω την πόρτα να μπω μέσα. Γιατί είμαι σίγουρος που θα χαιρόταν όλοι που θα έμπαινα. Όσους έχω φίλους και καλούς και λιγότερο, τους εύχομαι το ίδιο. Ο νικητής να κριθεί νικητής δίκαια. Να είναι με τον κόπο του.
Περισσότερο θα μου λείψει να μου φωνάζει Μέρη, Μανώλη, φέρε μου το πιάτο σου. Μανώλη, φέρε μας το πιάτο σου. Σε με περιμένουν οι κριτές. Έτοιμοι για μάχη. Παιδιά, εγώ όποτε τα είδα τα πράγματα σήμερα από πάνω, νομίζω ότι η έκπληξη ήταν ο Μανώλης. Για μένα τουλάχιστον, δούλεψε και πολύ καλά και νομίζω ότι έχει βγάλει και το καλύτερο πιάτο σήμερα. Και από εκεί και πέρα θα παιχτεί νομίζω ανάμεσα στους άλλους δύο. Ο Άγγελος σήμερα ήταν για μένα έκπληξη, γιατί αγχώθηκε πάρα πολύ. Του λέγαμε από πάνω τελευταία στιγμή για να στήσει, σήκωσε το δίσκο σου με τα υλικά, βάλει τον από κάτω και κοιτούσε να δει που είναι ο δίσκος. Και δεν μπορούσε να καταλάβει, ήταν εκτός τόπου και χρόνου. Ο Άγγελος ο Μπακόπουλος πανικοβλήθηκε, πράγμα που δεν ήταν συνηθισμένο για εκείνον. Ο Μανώλης δούλεψε σταθερά και έστησε και ένα καλό πιάτο. Νομίζω ότι ξεπέρασε τον εαυτό του. Ενώ ο Κωστής δούλεψε καλά, όμως πραγματικά οριακά, δηλαδή ίσα που πρόλαβε. Έλα ρε! Μπήκανε και οι δύο μαζί και σε αντίθεση με τον Μανώλη που περιμέναμε όλοι να μπει πρώτος, βλέπουμε τον Κωστή με τον Άγγελο. Πραγματικά ήταν έκπληξη ότι ο Μανώλης δεν μπήκε πρώτος στο σπίτι. Είδα και τον Άγγελο αλλά και τον Κωστή να έρχονται μαζί. Δεν το περίμενες, Για τον Άγγελο ήμουν λίγο αδιάφορη και σίγουρα για τον Κωστή χάρηκα πάρα πολύ. Για μένα ήταν πολύ ανακουφιστικό το ότι γύρισε ο Κωστής. Θα ήταν πολύ δύσκολο να μείνω χωρίς αυτόν στο σπίτι. Εμείς περιμέναμε τον Μανώλη πρώτο και σκάσατε. Και οι δύο μαζί. Και οι δύο μαζί. Τι έγινε, για πείτε μας. Τίποτα, ανακοινώσανε κατευθείαν ποιος αποχωρεί. Δεν μας είπαν όπως συνηθίζεται σε αυτήν την περίπτωση που τη γλιτώνει ένας και μένουν οι δύο πίσω. Ναι. Αμέσως. Πιο σκληρό. Κατευθείαν. Κατευθείαν. Το πιάτο το δικό μου για τον Μανώλη ήταν ισοδύναμα και οι κριτές λόγω πορείας αποφάσισαν να αποχωρήσει ο Μανώλης. Ο Άγγελος έχει μια πολύ καλή πορεία μες στο διαγωνισμό, έχει κερδίσει, έχει διακριθεί. Ενώ ο Μανώλης, ενώ είχε μια δυναμική αρχή και μια σταθερή πορεία, δεν έχει καταφέρει να έχει καμία διάκριση σε ατομικό επίπεδο στο διαγωνισμό. Αγαπητοί μου συμπαίκτες, εγώ έφυγα και δεν νιώθω αδικημένος, γιατί φεύγω με το κεφάλι ψηλά. Πιστεύω να μην φέρθηκα σε κανέναν σκάρτα. Πραγματικά αυτός που θέλω να βγει νικητής, εύχομαι να βγει με τον κόπο του και όχι με σχέδια και στρατηγικές. Σας ευχαριστώ όλους, γιατί από τον καθένα σας έμαθα και κάτι ξεχωριστό. Με αγάπη, ο Μανώλης Μαυρογιαννάκης. Σίγουρα στεναχωριέμαι που δεν θα τον βλέπω μες στο σπίτι, που δεν θα τον βλέπω στην κουζίνα, αλλά ξέρω ότι έχει φύγει σε μια πολύ καλή θέση στο διαγωνισμό, τα έχει πάει πολύ καλά μέχρι εδώ και είναι και ο ίδιος ικανοποιημένος. Αυτό λίγο ισορροπεί τη στεναχώρια που μπορεί να νιώθω. Δεν το περίμενα σήμερα. Δεν το περίμενα. Η αλήθεια είναι ότι περιμέναμε τον Μανώλη πρώτα. Έδειχνε τουλάχιστον πιο ήρεμος από όλους. Και αυτό είναι και το παράδοξο που νομίζουμε τώρα, ότι έφυγε αυτός που μαγείρεψε πιο ήρεμο. Σε σχέση με τις άλλες φορές που είχε διαγωνιστεί ο Μανώλης, αυτή τη φορά δούλεψε καλά, δηλαδή έστησε το πιάτο του καλά. Το έχει ξαναδεί αυτό, ρε στο τέλος. Έχει συμβεί και σε σένα. Τότε που είχες βγει με την Αναστασία, κανείς δεν περίμενε ότι θα γυρίσεις εσύ. Το θυμάσαι. Απλά συνειδητοποιείς όταν σου ανακοινώνουν το αποτέλεσμα, ρε παιδί μου, και λένε αποχωρεί αυτός, έχεις μείνει εσύ, αλλά αρχίζεις και βλέπεις το θέατρο, ρε παιδί μου, ότι ο θάνατος η ζωή μου. Στην ουσία επιβιώνει στην αποχώρηση. Ακριβώς. Δηλαδή, χάνεις ανθρώπους και συμπαίκτες που δεν θες να φύγουν, αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Αφού τα κατάφερα και εδώ, νιώθω πιο δυνατός. Πρέπει να σπρώξω τον εαυτό μου και να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Πλέον δεν υπάρχουν περιθώρια για λάθη. Πάρα πολύ δύσκολη δοκιμασία, ίσως και η δυσκολότερη που έχω περάσει μέχρι στιγμής. Κατάφερα να βγω ζωντανός από όλο αυτό και το σημαντικότερο ότι με γεμίζει δυνάμεις και μου δίνει όθηση να προχωρήσω. Στο επόμενο επεισόδιο του MasterChef. Από εδώ και πέρα πρέπει να είστε πολύ συγκεντρωμένοι και αποτελεσματικοί σε αυτό που σας ζητείτε. Η ομαδική δοκιμασία έχει θέμα την ασιατική κουζίνα. Στην προηγούμενη δοκιμασία με ασιατικό φαγητό τα είχα πάει χάλια. Ζουνι Σίγκον! Οι διαγωνιζόμενοι δίνουν τον καλύτερό τους σε αυτό. Θα τα καταφέρουν όμως με μια κουζίνα που δεν είναι εξοικειωμένη. Yes. Η αναζήτηση για τον επόμενο Έλληνα MasterChef συνεχίζεται.